φορά θα με γράψει. Πάτησε. Ναι, αυτό είναι δεύτερη μέρα τώρα, έτσι, το δεύτερο. Το δεύτερο είναι αυτό. Ναι. Δεν είπαμε την ημέρα. Είπαμε σήμερα πόσο έχει. Μία. Μία έχει ο μήνας σήμερα. 1 Οκτωβρίου. Ναι. Ή 30 είναι σήμερα. Πάντως είναι Τετάρτη σήμερα. Τώρα τι είναι και είναι το δεύτερο το ψάρι. Όμπο λίγισμα δε στο καλάμι. Για να το δούμε τι θηρίο είναι. Έρχεται, θα πιάσει και τη θάλασσα να τραβήξει. Να το δει. Πού το? Πάμε, το δεις. Να μην σε φύγει. Το βλέπεις? Όχι. Εκεί ήταν τώρα στην κάμερα. Ναι. Βγες έξω, δεν πειράζει. Όχι, μας φύγει κάτω το μηχάνημα. Το τραβάς? Εγώ τραβάω, αυτό δεν φαίνεται όμως στην κάμερα. Πώς δεν φαίνεται? Φαίνεται, άμα το τραβάς. Είναι ολόκληρο θηρίο. Το τραβάς? Το τραβάω είπα. Το τραβάς? Ναι. Κοίτα που το πιάσε ρε Νίκο. Θες βοήθεια τώρα ή είναι κάμερα εσύ? Τράβω το να δεις πώς είναι το ψάρι. Να τραβήξω ή να σε τραβάω κάμερα? Κάμερα σε τραβάω. Ναι, τράβω. Άντε ξεκουράσου λίγο και μετά. Ξεκουράσου και μετά. Τράβα και το ψάρι. Βλέπεις πως κοιτάει το ψάρι. Ναι. Ορίστε το μαγιάτικο. Άντε, ένα κουράγιο Νίκο. Κάτσε να ανεβαίνει. Μπορώ να σε βοηθήσω? Κάτσε, θα το βάλω από εδώ. Χαλάρωσε λίγο τα φρένα από την τέτοια. Να δείξω εγώ το μαγιάτικο. Εντάξει, να το κουβάλω. Αυτό είναι το μαγιάτικο. Το δεύτερο. Το δεύτερο. Είναι ζωντανό. Σε κοιτάει, έλα. Έλα, τράβαμε πως θα το βγάλω τώρα. Θες βοήθεια? Σαν το χθεσινό είναι. Αυτό είναι το ψάρι μας. Άστο. Το βγάζεις? Το βγάζω, άστο. Ναι. Κάνε δηλώσεις Νίκο. Αυτό είναι το δεύτερο το ψάρι. Ναι. Και πάλι ο Νίκος δεν πίστευε ότι θα το βγάλω. Ναι. Γιατί έλεγε ότι και άλλο ψάρι να βγάλουμε. Φουνάξουμε ένα μαύρο τώρα για τη μέση. Είναι περίπου σαν το άλλο. Λίγο πιο μικρό είναι από το άλλο αυτό. Αλλά πάλι είναι ένα μεγάλο ψαράκι. Ένα μεγάλο ψαράκι, μου άρεσε αυτό. Ένα μεγάλο ψαράκι.
το οποίο, για να δω την κάμερα, το οποίο είναι καμιά 5-6 κιλά λιγότερο από το άλλο. Αλλά είναι 35 κιλά. Είναι εκεί. Ζει ακόμα το ψάρι. Προσπαθεί να ζει, το κούρασα λίγο. Με κούρασε και αυτό πιο πολύ επειδή ήταν στο στόμα του αγκίστη, δεν πήγε στα σπάραχνα. Αυτό με κούρασε λίγο παραπάνω από το άλλο το ψάρι, γιατί τα αγκίστρια, αν τα δείτε, αν μπορούμε να τα δούμε, είναι ακριβώς στο μάγουλο. Γι' αυτό και με ζόρισε. Αυτά είναι. Τα υπόλοιπα στο επόμενο επεισόδιο.